Ημέρα Τρίτη, εδώ ξεκινάμε με τον Τέο την επισκευή του κόλλινγκ μπροστά, έτσι, που ήταν σπασμένο παντού. Ξεκινάμε κάνοντας το εξής. Ενώ έχουμε ρογμές παντού και εξοκόμματα, φυσάμε με αέρα για να καθαρίσουμε το χώρο, να μην υπάρχουν δηλαδή τρίματα άμμου ενδιάμεσα ή βρωμιά. Στη συνέχεια βάζουμε αυτή την ειδική ταινία, η οποία λέγεται και Pancha Band και Vebe Band, η οποία θα συγκρατήσει τα κομμάτια, γιατί η δουλειά θα γίνει από μέσα προς τα έξω. Εδώ βλέπουμε κάποιες ανομαλίες βέβαια που δημιουργούνται αναγκαστικά. Δεν μπορούμε όλα τα κομμάτια να τα πατάμε όσο μπορούμε για να έρθουν. Δεν έρχονται. Πιέζουμε, καθαρίζουμε, προσπαθούμε και από μέσα θα γίνει κόλληση σε λίγο. Θα μπουν δηλαδή φύλλα ανθρακονήματος, καρμπόν το λεγόμενο, με ειδική κόλλα που προβλέπεται για αυτό το πράγμα. Θα σπατολαριστεί με σπάτουλα καρμπόν. Στη συνέχεια θα τριφτεί, θα ξυθεί απ' έξω, θα ασταρωθεί και θα πάει για βάψιμο. Θα παρακολουθήσουμε λοιπόν κομμάτι-κομμάτι όλα τα βήματα τα οποία χρειάζονται για να μας δείξουν πώς επισκευάζουμε ένα αεροπορικό κομμάτι. Λοιπόν.